Έχουν καταγραφεί πολλά περιστατικά που σκύλοι ή γάτες δηλητηριάστηκαν βαριά ή ακόμα και πέθαναν μετά από κατανάλωση κάποιων ανθρώπινων τροφών. Πολλοί ιδιοκτήτες κάνουν το λάθος να υποθέτουν πως επειδή μια τροφή θεωρείται υγιεινή για τους ίδιους, τότε λογικά θα μπορεί να την καταναλώσει και το ζώο τους. Δυστυχώς όμως αυτό απέχει χιλιόμετρα από την πραγματικότητα. Ας δούμε λοιπόν αυτή τη λίστα με 10 τροφές που δεν πρέπει να καταναλώσουν τα ζωάκια μας. Η ζάχαρη, το πολύ αλάτι, οι τροφές με πολλά λιπαρά και το αλκοόλ είναι γνωστό ότι βλάπτουν την υγεία του σκύλου ή της γάτας μας, γι' αυτό δεν θα εμβαθύνουμε περαιτέρω στα συγκεκριμένα σε αυτή τη λίστα. Επίσης, όταν τα κουτάβια ενηλικιώνονται, είναι καλό να απέχουν από το γάλα ή άλλα γαλακτοκομικά προϊόντα, γιατί έχουν δυσανεξία στη λακτόζη και δυσκολεύονται να τα μεταβολήσουν. Οι άγουρες ντομάτες και πατάτες δεν κάνει να καταναλώνονται από το σκύλο ή τη γάτα μας, γιατί περιέχουν σολανίνη, οξαλικά οξέα και άλλα τοξικά αλκαλοειδή. Αυτά είναι κάποιες ενώσεις που βρίσκονται σε φυτικά τρόφιμα, όμως συγκεντρώνονται σε βλαβερές ποσότητες για το ζώο όταν τα φυτά είναι άγουρα. Εκτός από αυτό, μερικά σημεία του κάθε φυτού, άγουρου ή και όριμου, περιέχουν πάντα μια βλαβερή ποσότητα για το ζώο και αυτά στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι η φλούδα της πατάτας και τα κοτσάνια και τα φύλλα της ντομάτας. Εξίσου επικίνδυνες είναι και οι πατάτες που επειδή τις έχει πιάσει ο ήλιος ή η υγρασία, έχουν πρασινίσει και είναι ολοκληρωτικά ακατάλληλες για κατανάλωση. Το ζώο κινδυνεύει από σοβαρές γαστρεντερικές διαταραχές. Οπότε, αν αποφασίσατε φέτος να φτιάξετε ένα μικρό μποστάνι στον κήπο σας, σιγουρευτείτε πως έχετε προφυλάξει την πρόσβαση του τετράποδου φίλου σας προς αυτό. Οι περισσότεροι ξηροί καρποί είναι καλό να αποφεύγονται γιατί περιέχουν υψηλά ποσοστά λίπους και νατρίου, δηλαδή αλατιού, που δεν κάνουν καλό στο ζωάκι σας, παρόλα αυτά σε μικρές ποσότητες δεν αποτελούν κίνδυνο. Υπάρχουν όμως και κάποιοι, όπως τα μακαντέμια, που είναι πολύ τοξικά για αυτά. Μέσα σε 12 ώρες από την κατάποσή τους μπορεί να προκαλέσουν στο ζώο μυϊκή αδυναμία, τρέμουλο, κατάθλιψη, εμετούς, πυρετό ή και σπασμούς. Επίσης επικίνδυνα, ιδιαίτερα για τις γάτες, είναι τα καρύδια. Μαγειρεμένα, ομά ή ακόμα και σε σκόνη, όλα τα είδη και χρώματα κρεμμυδιών περιέχουν μια τοξική ουσία γνωστή ως αλληλοπροπυλωδισουλφίδιο. Αυτή μπορεί να προκαλέσει μεγάλη ζημιά στα μόρια οξυγόνου των ερυθρών αιμοσφαιρίων του ζώου, προκαλώντας του αιμολυτική ανεμία. Συμπτώματα αυτής της κατάστασης μπορεί να είναι λίθαργος, απώλεια όρεξης ή πείνας, ταχυκαρδία, εμετή και αν δεν αντιμετωπιστούν έγκαιρα μπορεί να οδηγήσουν σε νεφρική ανεπάρκεια ή ακόμα και στο θάνατο. Υπερβολικά επικίνδυνη τροφή για τα σκυλιά ειδικά, αλλά και για τις γάτες, είναι τα σταφύλια και οι σταφίδες. Μπορεί να τα οδηγήσει σε οξεία νεφρική ανεπάρκεια και δυστυχώς ακόμα και στο θάνατο. Έχει παρατηρηθεί πως ένα ποσοστό 33% των σκυλιών που τρώνε ένα από τα δύο παρουσιάζουν σοβαρές επιπτώσεις στην υγεία τους. Τα συμπτώματά τους περιλαμβάνουν αδυναμία, εμετούς, κοιλιακούς πόνους, αφυδάτωση, υπερβολική δίψα, υπερβολική ούρηση και μπορεί να προκαλέσουν οξεία νεφρική ανεπάρκεια. Άξιο αναφοράς είναι ότι οι επιστήμονες δεν έχουν καταφέρει να εντοπίσουν ποιο συγκεκριμένο συστατικό στα σταφύλια είναι τόσο τοξικό. Όμως έχουν καταγραφεί τόσοι θάνατοι μετά από κατανάλωση ακόμα και μικρής ποσότητας σταφυλιού που έχουν καταλήξει ότι είναι απλά απαγορευτικό. Η φλούδα, το κουκούτσι και τα φύλλα του αβοκάντο περιέχουν μια ουσία που λέγεται περσίνη και είναι τοξική για το ζωάκι σας γιατί μπορεί να του προκαλέσει εμετούς, ναυτία, διάρρεια και γαστρεντερικά προβλήματα. Η σάρκα του αβοκάντο δεν περιέχει τόσο μεγάλη ποσότητα περσίνης, όμως έχει υψηλή περιεκτικότητα σε λιπαρά, γι' αυτό ίσως είναι καλύτερο να την αποφύγετε ολοκληρωτικά. Δεν προσφέρει κάποιο ιδιαίτερο συστατικό ή ίχνο στοιχείο στο ζώο, σε αντίθεση με αυτά που προσφέρει σε εσάς. Κυκλοφορούν διάφορες απόψεις σε σχέση με τα ομά κρέατα και την κατανάλωσή τους, βασικά από τα σκυλιά. Το σίγουρο όμως είναι πως το κρέας, το κοτόπουλο, το ψάρι ή ακόμα και τα αυγά, όταν είναι ομά, περιέχουν εκατομμύρια παράσιτα και βακτήρια, όπως σαλμονέλα, λιστέρια, κολοβακτηρίδια και πολλά άλλα, τα οποία είναι τοξικά και επικίνδυνα για τους μικρούς μας φίλους. Για παράδειγμα, μια πολύ συχνή ασθένεια των σκύλων είναι η τριχίνωση ή αλλιώς τριχινίαση, που προκαλείται από ένα παράσιτο σκουλίκι που μπορεί να βρεθεί στο ομό ή λιγοστά ψημένο χοιρινό κρέας, το οποίο εισέρχεται στο γαστρεντερικό σύστημα του σκύλου και μπορεί να προκαλέσει γαστρεντερικές διαταραχές, εμετούς, διάρρεια, μυϊκή φλεγμονή ή δισκαμψία και μυϊκούς πόνους. Όταν μαγειρεύεται καλά το κρέας τους, με οποιοδήποτε τρόπο, σκοτώνονται όλα τα μικρόβια που υπάρχουν πάνω του.
Μήλα, κεράσια, αχλάδια, ροδάκινα, βερίκοκα, δαμάσκινα, νεκταρίνια. Μην τρομάζετε, δεν μιλάμε για ολόκληρο το φρούτο. Ένα μήλο ή κάποιο φρούτο κάθε τόσο κάνει πολύ καλό στο ζωάκι σας. Του προσφέρει πολλές βιταμίνες και συμβάλλει στην καθαριότητα των δοντιών του. Όμως τα κουκούτσια των συγκεκριμένων φρούτων είναι πάρα πολύ τοξικά. Περιέχουν ένα συστατικό που λέγεται αμυγδαλίνη, που κατά τη διάρκεια της μάσησης και της χώνευσης μετατρέπεται σε κιάνιο. Και όπως όλοι ξέρουμε, το κιάνιο είναι άκρως δηλητηριώδες και σε λίγο μεγαλύτερη ποσότητα μπορεί να αποβεί μοιραίο. Αυτό δεν σημαίνει ότι αν το ζωάκι σας καταπιεί ένα κουκούτσι μήλου θα πρέπει να απελπιστείτε. Θα πρέπει όμως να προσέχετε και να του δίνετε τα φρούτα του καθαρισμένα για να μην διατρέχει κανένα κίνδυνο. Επίσης, πρέπει να γνωρίζετε πως όσο μικρότερο μέγεθος έχει το κατοικίδιό σας, τόσο ευκολότερο είναι να δηλητηριαστεί, καθώς η θανατηφόρα δόση κιανίου πάει αναλογικά με το βάρος του κάθε ζώου. Σοκολάτα, τσάι, καφές. Και τα τρία περιέχουν επικίνδυνες αλκαλοειδείς ενώσεις για τους σκύλους και τις γάτες, όπως η θεοβρομίνη, η θεοφιλίνη και η καφεΐνη. Και όσον αφορά τη σοκολάτα, όσο πιο σκούρα, τόσο το χειρότερο. Σκεφτείτε ότι 100 γραμμάρια μαύρη σοκολάτα σε ένα σκύλο μεσαίου μεγέθους μπορούν να αποβούν μοιραία. Σε αντίθεση με τον άνθρωπο, τα ζώα μεταβολίζουν αυτές τις χημικές ουσίες πάρα πολύ αργά και με μεγάλη δυσκολία. Έτσι αυτές έχουν άμεση επίδραση στο κεντρικό νευρικό του σύστημα και μπορεί να τους προκαλέσουν ταχυκαρδία ή αριθμία, εμετούς, σοβαρούς κοιλιακούς πόνους, διάρρεια, μυϊκούς σπασμούς, επιληπτικές κρίσεις ή νεφρική ανεπάρκεια. Οπότε την επόμενη φορά που θα αφήσετε στο τραπεζάκι μπροστά σας την κούπα με τον καφέ ή το τσάι σας για να πεταχτείτε μια στιγμή στο διπλανό δωμάτιο, σκεφτείτε το λίγο καλύτερα γιατί πολύ συχνά κάποιος παραμονεύει ώστε με την πρώτη ευκαιρία να κλέψει όσες γουλιές προλάβει. Γενικά τα τεχνητά γλυκαντικά, ό,τι είδος και να είναι, για παράδειγμα ασπαρτάμι, ζαχαρίνη, σουκραλόζη, στέβια, δεν είναι ό,τι καλύτερο για το κατοικίδιό σας, γιατί σε μεγάλες ποσότητες μπορεί να του προκαλέσουν γαστρεντερικές διαταραχές. Παρ' όλα αυτά, μια συγκεκριμένη γλυκαντική ουσία που λέγεται ξυλιτόλη είναι άκρως τοξική και πιθανόν ακόμα και θανάσιμη για το ζώο σας. Μπορεί να του προκαλέσει απότομη υπογλυκαιμία, κρίσεις, σπασμούς, εμετό, κόμμα, υπατική ανεπάρκεια. Πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί και να διαβάζετε τα συστατικά των συσκευασμένων τροφών, γιατί μπορεί να βρεθεί και σε φαγητά που δεν το περιμένετε. Τέλος, σύμφωνα με το Αμερικανικό Κέντρο Δηλητηριάσεων Ζώων, δεν έχουν αναφερθεί περιστατικά δηλητηριάσεων από ξυλιτόλη σε γάτες και η τοξικότητά της σε αυτές δεν είναι τεκμηριωμένη. Η συχνότερη αιτία δηλητηρίασης των κατοικίδιων ζώων και ειδικά των σκυλιών είναι η λήψη ανθρώπινων φαρμάκων. Δυστυχώς, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων δεν γνωρίζουν πως απαγορεύεται να δώσουν ανθρώπινο παυσίπονο ή άλλο είδος φαρμάκου στο ζώο τους, εκτός και αν έχουν συμβουλευτεί τον κτηνίατρό τους και τους έχει διαβεβαιώσει πως είναι κατάλληλο. Επίσης, οι βιταμίνες και τα συμπληρώματα διατροφής περιέχουν συγκεκριμένη δοσολογία μετάλλων ή στοιχείων που είναι προσαρμοσμένη για ένα μέσο ανθρώπινο οργανισμό. Ακόμα και μια απειροελάχιστη ποσότητα κάποιου συστατικού μπορεί για το ζώακι σας να είναι υπερβολική και να του κάνει κακό. Θα πρέπει να είστε γενικά πολύ προσεκτικοί και να έχετε πάντα ένα σχέδιο έκτακτης ανάγκης στο σπίτι για κάθε περίπτωση. Δείτε το βίντεο δηλητηρίαση ή φόλα τι να κάνω για να είστε προετοιμασμένοι και εφοδιασμένοι με όλα τα απαραίτητα πράγματα που πρέπει να έχετε στο σπίτι σας για πάνε ενδεχόμενο. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο.